Yo NGK, τι κάνετε αλάνια, πώς είσαστε? Άλλο ένα βιντεάκι, καιρό έχουμε να κάνουμε βίντεο, είπα έτσι να βγω να γράψω. Είχα έτσι την ανάγκη να βγω μια βολτούλα να ξεσκάσω, γιατί έχει πέσει πολλή δουλειά, έχει πέσει πλάκωμα. Οπότε έτσι είπα να βγω να κάνω ένα βιντεάκι και να γουστάρουμε. Χαλαρή βολτούλα λοιπόν. Και θέλω σήμερα να μιλήσουμε για κράνη. Κράνη. Πάρα πολλά κράνη στην αγορά. Θα πούμε για τα κράνη που φοράω εγώ προσωπικά. Και όποιος ενδιαφέρεται να ακούσει και να συμπληρώσει τι γουστάρει, τι δεν γουστάρει. Εγώ πάντοτε λοιπόν ήμουν φαν της Arai. Ο λόγος που είμαι φαν της Arai είναι πρώτον και κύριον επειδή κάθεται σωστά στο κεφάλι μου. Αυτό θεωρώ εγώ πάρα πολύ σημαντικό. Και ο λόγος που το θεωρώ σημαντικό είναι από τις στιγμές που ένα κράνος διαθέτει τις κατάλληλες προδιαγραφές. Σημαντικός λόγος είναι και το πώς κάθεται στο κεφάλι. Τι να το κάνω άμα κράνος είναι μεγάλο και δεν κάθεται, είναι επικίνδυνο επειδή είναι μεγάλο ή οτιδήποτε. Οπότε βασικός παράγοντας το πώς κάθεται στο κεφάλι μου. Εννοείται θα κοιτάξω και το τι μάρκα είναι και το πόσο safe είναι το κράνος, που θεωρώ ότι νούμερο 1 σε ασφάλεια είναι SOA. Βασικά θα το πούμε διαφορετικά, Arai και SOA. Έτσι, αυτά τα δύο θεωρώ είναι κορυφαία. Και πάντοτε λοιπόν εγώ ήμουνα με την Arai. Έχω πάρει και Shark, έχω πάρει και HCV, έχω πάρει και HGV, αλλά πάντοτε γίναγα στο Arai. Φέτος λοιπόν έκανα μια αγορά και πήγα κάτι τελείως διαφορετικό και θα το κάνουμε και review αυτό στο επόμενο βίντεο, να σας το δείξω. Και είναι ένα κράνος της KYT και συγκεκριμένα KRX1, κάπως έτσι λέγεται το μοντέλο. Τέλος πάντων είναι το αγωνιστικό μοντέλο της KYT. Και ο λόγος που κοίταγα τα KYT είναι ότι ήθελα να πάρω ένα καινούριο κράνος. Σκέφτηκα λοιπόν να ξαναπάω σε Arai ή να πάω σε κάτι διαφορετικό. Και όσοι παρακολουθείτε ξέρετε ότι είμαι μεγάλος φαν του Isle of Man. Πηγαίνω πολύ συχνά και η ομάδα που ακολουθώ και οι αναβάτες κυρίως που είναι και φίλοι είναι ο David Todd και ο Peter Hickman. Και ο David Todd λοιπόν έχει KYT, ο Peter Hickman Xiaomi και ο John McGuinness από SOA που ήταν πάρα πολλά χρόνια. Φέτος τον είδαμε με KYT. Πήγα λοιπόν φέτος στο Isle of Man, το 26 που μας πέρασε, που είμαστε ακόμα βασικά. Αλλά πήγα φέτος, είχα κάποιες κουβέντες και με τον David και με τον Peter. Έτσι μια μικρή συζήτηση και τους είπα τι γνώμη έχουν ρε παιδί μου για αυτό το κράνος. Και με πολύ απλά λόγια είναι ότι έχουν πάει στα εργοστάσια, το έχουν δει και δεν θα βάζανε κάτι στο κεφάλι τους το οποίο δεν θα ήταν ασφαλές. Και εν ολίγης μου έλυσε όλες τις απορίες. Έτσι, δεν τα λέω τώρα με λεπτομέρεια, αλλά σας τα λέω χοντρικά. Μου έλυσε λοιπόν τις απορίες που είχα εγώ. Και η αλήθεια είναι ότι ένας αγωνιζόμενος στο Isle of Man, το οποίο είναι ο πιο επικίνδυνος αγώνας στον κόσμο, εννοείται και θα βάλει το πιο ασφαλές εξοπλισμό. Από τη στιγμή λοιπόν που οι κορυφαίοι οδηγοί φοράνε KYT και τα εμπιστεύονται, για μένα αυτό είναι πράσινο φως. Λοιπόν, το δοκίμασα λοιπόν και εγώ το KYT. Μου καθόταν γάντι στο κεφάλι, πάρα πολύ ωραία εφαρμογή και έκανα την αγορά μου. Ήμουνα πάρα πολύ τυχερός γιατί πήρα ένα κράνος του David Todd με
ζελατινούλα γνήσια αγωνιζόμενου πάνω. Εντάξει, το κράνος θα μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες. Είμαι πάρα πολύ τυχερός για αυτό το κράνος και θα σας πω το γιατί. Γιατί δεν είναι καν ρέπλικα, είναι γνησιότατο. Και έχω λοιπόν και το Arai. Έχω βασικά 3 Arai. Ένα X4 X-Tour, πως λέγεται αυτό, που είναι το Adventure. Έχω το Quantum και έχω και το Quantic. Και ήταν να πάρω σε RX7V, αλλά τελικά πήρα το KYT. Και θα κάνουμε περισσότερη ανάλυση για το KYT, τις φοβίες που είχα, τις σκέψεις που είχα περί του κράνους, και θα το αναλύσουμε στο επόμενο βίντεο. Αλλά αυτό είναι το σημερινό θέμα. Τι κοιτάτε και τι θεωρείτε εσείς και τι ψάχνετε σε ένα κράνος, έτσι να το αναλύσουμε λίγο, να το συζητήσουμε. Το κριτήριο αγοράς για εσάς, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά κράνη εκεί έξω και υπάρχουν πάρα πολλά καλά κράνη. Και ποιο είναι το κριτήριο αγοράς, έτσι, και τι θεωρείτε εσείς καλό κράνος. Εντάξει, όλοι ξέρουμε, όπως το είπα, τα Arai είναι κορυφαία, αλλά σε πολλούς δεν αρέσει το σχέδιο, έτσι, το θεωρούν παλιωμοδίτικο. Πάρα πολλοί γουστάρουν τα AGV. Και ποιος δεν τα γουστάρει, το πίστα, ας πούμε, το RR, αυτό το πίστα πως λέγεται. Επίσης πάρα πολύ καλό το Alpine Stars, το R10, που έχω ακούσει πολύ κόσμο να τα γιουχάρει αυτά τα κράνη και να λένε ότι δεν είναι καλά γιατί ανοίγουνε και το ένα και το άλλο. Και θα σταθώ σε ένα περιστατικό που είδα και εγώ στο TikTok περί ένα Alpine Stars που έπεσε ένας τύπος και άνοιξε όλη η ραφή πίσω. Αλλά η ουσία ποια ήταν? Ότι το κράνος έκανε τη δουλειά του εκ των πραγμάτων. Δηλαδή ναι μεν είχε πτώσει, ναι μεν άνοιξε, αλλά έκανε τη δουλειά του. Σε αντίθεση θα μου πεις με ένα Arai που δεν ανοίγει όταν πέφτει και κάνει γρατζουνιές, ή ένα SOA. Οκ. Δεν σημαίνει όμως ότι το κράνος αυτό είναι κακό, παράδειγμα. Έτσι, κάθε κράνος, κάθε εταιρεία τα βάζουν μέσα από τεστ. Θα μου πεις, θα βάλεις τώρα εσύ το κεφάλι σου σε ένα κράνος το οποίο σε μια πτώση θα ανοίξει ή θα κάνει ρογμή? Εγώ προσωπικά όχι. Έτσι, εγώ προσωπικά όχι. Έχω όμως φίλους που έχουν τα Alpine Stars αυτά και γουστάρουνε και η ροή στον αέρα και όλα. Μου λένε ότι έχουν τέλειο airflow, ότι το βάρος είναι, δεν το νιώθουν καν και το γουστάρουν full το κράνος. Εμένα βέβαια ο τσακωμός μου είναι δεν το βάζω και ας πέσω και ας ανοίξει και ας με σώσει. Εγώ πάλι σε Arai θα πάω ή σε SOA ή όπως πήγα τώρα σε KYT. Και ο λόγος που πήγα σε KYT είναι ότι πέρυσι ο David Todd σε έναν αγώνα στην Αμερική στο Daytona 200 είχε μία πτώση με 140 μίλια, χτύπησε μπαριέρα με το κεφάλι, δεν έχασε τις αισθήσεις του, έσπασε τη μύτη του βέβαια, δεν έχασε τις αισθήσεις του, το πόδι του έγινε θρύψαλα και γι' αυτό φέτος δεν έτρεχε και στο Isle of Man, γιατί ήταν υποχειρουργία και αυτά. Και το συζητήσαμε λίγο αυτό και τον ρώτησα, ρε παιδί μου, και του λέω, ξαναβάζεις KYT στο κεφάλι σου? Και μου λέει, εννοείται. Του λέω, πώς και έτσι? Μου λέει, έφυγα με 140, χτύπησα το κεφάλι μου πρώτα, δεν έχασα τις αισθήσεις μου. Που να σου πω την αλήθεια, μου λέει, ήθελα να χάσω τις αισθήσεις μου, γιατί ο πόνος που τράβηξα, μου λέει, με το πόδι και με αυτά,
Αλλά αποδείχθηκε το κράνος πάρα πολύ καλό, με αυτά που λέγανε έτσι, οι προδιαγραφές που δίνανε και τα πάντα, και όντως το είδα, μου λέει, στην πράξη. Και εννοείται, μου λέει, και θα ξανάβαζα, μου λέει, και KYT. Και δεν είχε υπογράψει ακόμα με την KYT, και μετά το ατύχημα υπέγραψε. Τα φορούσε, ναι μεν, του τα είχαν κάνει sponsorship, αλλά δεν είχε υπογράψει συμβόλαιο μαζί τους. Δηλαδή ουσιαστικά τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν έπαιρνε λεφτά, δεν έπαιρνε τίποτα. Μετά το ατύχημα λοιπόν υπέγραψε. Αυτό δεν το ξέρουν πολλοί, αυτό μου το είπε εμπιστευτικά. Εντάξει, τώρα είναι παντού. Και αυτό είχαμε πει, και έτσι και πήγα εγώ και το πήρα. Βασικά το πήρα από αυτόν, μου το παρέδωσε ο ίδιος. Δεν υπήρχε στα μαγαζιά, δεν υπήρχε κάπου. Είχαμε συνεννοηθεί ότι φέτος που θα πήγαινα στο Isle of Man θα πάω από εκεί, από το 8-10, από την ομάδα. Δεν θα έτρεχε φέτος, το ξέραμε. Και μου λέει, έλα να με βρεις, να φορέσεις, μου λέει, το κράνος, να δεις, μου λέει, άμα σου κάθεται, μου λέει, και άμα σ' αρέσει, θα σου κάνω μια καλή τιμή μεταξύ μας και θα το πάρεις. Και έτσι λοιπόν και το πήρα. Και είναι τέλειο το κράνος. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το φοράω σε βόλτες, γουστάρω. Και το καταευχαριστήκαμε. Και τίποτα, έτσι. Πάμε να κάνουμε την βολτούλα μας, να γουστάρουμε, τραβήξουμε λίγα πλάνα. Και το επόμενο βίντεο που θα ανέβει δεν θα είναι βόλτα, αλλά θα είναι το κράνος που θα σας δείχνω. Θα το κάνουμε ανάλυση, θα σας δείξω και το RI, θα σας δείξω και το KYT, να μου πείτε τη γνώμη σας, αν σας αρέσει, αν σας αρέσουν τα χρώματα. Και πάμε τώρα έτσι να το γουστάρουμε λίγο. I know you're a superstar, a supernova shining, you can see from super far. And they ain't ready, know you're about to hit the throttle on them. Won't see it coming, you gon' come through like a supercar. Tell me what it feel like to have no fear at all and do it here in real life. Real time right now, all day long. I know it's special and I know you know it feels right. You're the reason it will last forever. You're the star that's staring back up in the mirror. Cause it's special when you stand out from the rest. When you know that you're the best. I know you're unstoppable. I know you woke up feeling nothing is impossible. You got the key, I know you know the door's unlockable. Ain't nothing standing in your way, there ain't no obstacle.